He's dead. Προσοκρατικός φιλόσοφος. Γεννήθηκε γύρω στα 540 π.Χ. στην Έφεσο της Ιωνίας, η οποία μέχρι τον 5ο αιώνα π.Χ. ήταν υπό την κυριαρχία της Περσικής Αυτοκρατορίας. Ήταν γιος του Βλόσονα. Ανήκε στο γένος των Ανδροκλειδών. Θεωρείται ότι δεν ήταν μαθητής κανενός και ήταν αυτοδίδακτος. Μάλιστα λέγεται ότι από μικρή ηλικία ήταν άξιος θαυμασμού. Ήταν αριστοκρατικής οικογένειας. Παρόλα αυτά όμως, τη θέση του την άφησε στον αδελφό του. Άκμασε κατά την 69η Ολυμπιάδα. Λόγω της ενιγματικής φύσης της φιλοσοφίας του, από την αρχαιότητα θεωρείται σκοτεινός φιλόσοφος. Πέθανε σε ηλικία 60 ετών στην προσπάθειά του να θεραπευτεί από υδροπικία. Αρκετές πηγές για τη ζωή του τις έχουμε χάρη στο Διογέννη τον Λαέρτιο και στο Στράβον. Από το έργο του «Περί φύσεως» σώζονται ελάχιστα αποσπάσματα. Ο Ηράκλειτος δεν είχε μαθητές, δεν ίδρυσε σχολείο ούτε ενδιαφέρθηκε για την προβολή των ιδεών του. Παρόλα αυτά, η επίδραση του υπήρξε σημαντική για την εξέλιξη της αρχαιοελληνικής και δυτικής φιλοσοφικής σκέψης.